Αγαπητοί συνεργάτες, σας καλωσορίζω στην σημερινή μας συνάντηση. Εκ μέρους της AIG σας ευχαριστώ για την παρουσία σας σήμερα μαζί μας και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί βλέπω πολλούς συνεργάτες από πολλές πόλεις της Ελλάδος. Είναι πολύ σημαντικό που είσαστε σήμερα μαζί μας, διότι θέλουμε να δούμε πώς φτάσαμε μέχρι εδώ και πώς θα χτίσουμε το αύριο μας. Τι όραμα θα βάλουμε, τι στόχους, τι στρατηγικές. Διότι σε αυτά τα καινούρια βήματα θέλουμε και πρέπει να είσαστε μαζί μας. Βλέπω μια εταιρεία η οποία ήταν πολύ ανθεκτική. Μια εταιρεία που άνθησε, παρόλο τη κρίση της AIG το 2008, τη κρίση του ευρώ και της Ελλάδος και τη κρίση γενικά της ασφαλιστικής αγοράς. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ να εξορθολογήσουμε τα έξοδά μας, να βελτιώνουμε τις δομές μας, τα συστήματά μας, να γινόμαστε πιο ευέλικτοι, πιο άμεσοι. Άρα με αυτή την πρίκα, το 2015 έχουμε στόχους σε παραγωγή, σε νέες εργασίες και αυτό θα το πετύχουμε με το όραμά μας, με περισσότερο focus, έχοντας τους σωστούς ανθρώπους στις σωστές θέσεις, με τα σωστά ταλέντα και ικανότητες, με πραγματικά λειτουργική απόδοση, με βελτιωμένες δομές και βέβαια παρακολουθώντας και ακολουθώντας τις επιταγές του νόμου. Το μόνο μπορώ να πω είναι ότι τα στελέχη της εμπορικής διεύθυνσης, τα στελέχη των κλάδων, η διοίκηση, εγώ, είμαστε εδώ πέρα να απαντήσουμε σε κάθε ερώτημά σας. Εγώ θα αναλύσω την εμπορική στρατηγική της εταιρείας, που έρχεται να ενισχύσει αυτές τις προτεραιότητες. Πού θα εστιάσουμε? Σε 3 βασικούς άξονες, που είναι τα προϊόντα, η εξωστρέφεια και τα κίνητρα. Είμαι στην ευχάριστη θέση, πραγματικά ευχάριστη, να ανακοινώσω για πρώτη φορά, μετά από πολλά χρόνια, ότι θα εντάξουμε στον κανονισμό μας των πωλήσεων ένα πλάνο κινήτρων που απευθύνεται στους συνεργάτες μας που έχουν σύμβαση πράκτορα ή συμβούλου μαζί μας, με παραγωγή άνω των 30.000 ευρώ μέσα στο 2015. Η AIG στην Ελλάδα προετοιμάζεται εντατικά για να διαχειριστεί πολύ μεγαλύτερους όγκους παραγωγής. Ως παράδειγμα προετοιμασίας, να αναφέρω ότι έχει αρχίσει ήδη να υλοποιείται μια επένδυση της τάξης των $5 εκατομμυρίων, ώστε να αναβαθμίσουμε τοπικά τη τεχνολογική μας υποδομή και να κάνουμε τη συνεργασία μας μαζί σας αποδοτικότερη. Να είσαστε σίγουροι ότι η AIG θα συνεχίσει να είναι ανάμεσα στις κυρίαρχες εταιρείες στην Ελλάδα, ενώ μέσα στα επόμενα χρόνια, προχωρώντας προς ένα απαιτητικότερο εποπτικό πλαίσιο, θεωρώ ότι θα είμαστε πολύ πιο έτοιμοι από τους ανταγωνιστές μας, τόσο από πλευράς κεφαλαιακών δυνατοτήτων, όσο και από πλευράς διαδικασιών. Το δίκτυο των συνεργατών μας, εσείς, παραμένει η αιχμή του δώρατος και το βασικό κανάλι όλων των πολισιακών μας ενεργειών. Και σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και σας διαβεβαιώνω ότι καθημερινά, τόσο εγώ όσο και οι συνάδελφοί μου, προσπαθούμε να γίνουμε καλύτεροι ακούγοντας τις δικές σας πάντα χρήσιμες απόψεις. Η AIG στην Ελλάδα αλλάζει. Ταξιδεύει προς το ουσιαστικότερο, το αποδοτικότερο, το αποτελεσματικότερο. Εμείς οι άνθρωποι της AIG, στην πλειοψηφία μας, έχουμε τις γνώσεις, την αυτοπεποίθηση, την ηθική, αλλά το πείσμα και το τσαγανό, να οδηγήσουμε την εταιρεία αυτή πολύ ψηλότερα. Η αλλαγή του τρόπου λειτουργίας της εταιρείας δεν είναι κάτι που ξεκίνησε χθες. Από ό,τι θα δείτε αυτή τη στιγμή, πάνω από 50 χώρες όπου δραστηριοποιείται η εταιρεία μας, διαχειριζόμαστε τις ζημιές κάτω από το καινούργιο μοντέλο οργάνωσης και διαδικασιών. Αυτό σημαίνει ότι περίπου πάνω από 10.000 εργαζόμενοι στα τμήματα αποζημιώσεων διαχειρίζονται τις ζημιές με τον καινούργιο τρόπο. Και αυτό, αν το πάμε σε νούμερα, σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή ήδη διαχειριζόμαστε το 50% του πλήθους των ζημιών, που αυτό μεταφράζεται στο 84% της αξίας των αποζημιώσεων. Ευχαριστώ τον Αντώνη, ευχαριστώ τον Κώστα, ευχαριστώ εσάς που είσαστε μαζί μας σήμερα. Είμαστε η μόνη εταιρεία που από το 2008 έως τώρα έχει φέρει συνέχεια προϊόντα στην αγορά. Είμαστε η μόνη εταιρεία.
που έχει φέρει environmental liabilities, που έχει φέρει management gap, που έχει φέρει cyber, που έχει φέρει πειρατεία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτή η επιχειρηματικότητα, σε αυτό το θέλω, αυτό το να υπηρετήσουμε το θεσμό με διαφορετικό τρόπο, αυτό είναι μέσα στο DNA μας. Αυτό είναι η κουλτούρα μας. Και εσείς είσαστε μέρος της κουλτούρας αυτής. Γιατί μαζί είμαστε πιο δυνατοί. Ευχαριστώ πάρα πολύ.